Φοροσύμβουλος Ορνιέρης, είμαι φοροτεχνικός. Τα τελευταία 27 χρόνια ασχολούμαι με το αντικείμενο της φορολογίας στην Ελλάδα. Έχω οργανώσει και συμμετάσχει σε χιλιάδες ενημερωτικές ημερίδες, σεμινάρια και εκπαιδεύσεις για το αντικείμενο αυτό. Έχω την τύχη να έχω συνεργαστεί με όλους τους επιφανείς στον κλάδο, συναδέλφους και ανθρώπους συμπαραστάτες σε αυτό το δύσκολο έργο. Το δύσκολο έργο της αντιμετώπισης της γραφειοκρατίας στην Ελλάδα, της ενημέρωσης των Ελλήνων πολιτών. Είμαι ο Ρέτσος Σεϊμένης, είμαι φοροτεχνικός σε θέματα ομογενών και ακινήτων κυρίως. Είμαι συγγραφέας πάνω σε αυτά τα θέματα. Ζω στην Αθήνα και διδάσκω στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών, διδάσκω κτηματολόγιο, ακίνητα και ομογενείς πάνω σε αυτά τα θέματα. Νομίζω ότι αυτά τα θέματα αφορούν και εσάς. Πάρα πολλοί από τους φίλους μας, τους ομογενείς, δεν έχουν αλλάξει η φορολογική κατοικία. Φαίνονται λοιπόν στις αρμόδιες εφορίες σαν να είναι κάτι και λάθος. Ένα τεράστιο θέμα έχει δημιουργηθεί με τη δήλωση της φορολογικής κατοικίας στον τόπο διαμονής και για αυτόν τον λόγο εγώ και ο Ορέστης ο Σεϊμένης, ο καθηγητής, ο συγγραφέας, ο ειδικός σε θέματα αποδήμων Ελλήνων, θα παρουσιάσουμε στις πόλεις σας, εκεί που διαμένετε, όλη τη φορολογία και θα λύσουμε όλες τις απορίες, τα ερωτήματα καθώς και παραδείγματα για το τι πρέπει να ξέρετε σε σχέση με τα εισοδήματά σας, εσείς που είστε Έλληνες. Σκοπός μας είναι να σας ενημερώσουμε για όλα τα δυσλειτουργικά γραφειοκρατικά προβλήματα που ανακύπτουν σε σχέση με τα φορολογικά σας στην Ελλάδα. Εμείς είμαστε Έλληνες και θα σας απαντήσουμε λοιπόν από την πρακτική εφαρμογή, από τα θέματα που συμβαίνουν στην Ελλάδα και θα σας λύσουμε τα προβλήματα τα δικά σας μετά από ερωτήσεις που θα μας κάνετε. Θα εφαρμόσουμε πρακτικά παραδείγματα σε σχέση με τα προβλήματα που έχετε αντιμετωπίσει ή πρόκειται να αντιμετωπίσετε με τη φορολογική αρχή της Ελλάδος. Θα δημιουργήσω μια σχέση εμπιστοσύνης ανάμεσα σε εσάς και σε εμάς, ούτως ώστε και εμείς να απευθυνόμαστε σε εσάς με καλύτερη ευκαιρία, αλλά και εσείς που θα έχετε ερωτήματα στο μέλλον να μπορείτε σε εμάς να απευθύνεστε πάλι φιλικά και πατριωτικά.